Διονύση, σε φέρνω, Καλό είναι, Αγάλι, αγάλι. Λέγε ρε. Τι μου λες τέτοια. Σιγά σιγά, Διονύση. Όταν κάνει κεφάλια μην το ζορίζεις. Μην το ζορίζεις και να, μην το ζορίζεις. Όταν κάνει κεφάλια άστο να τα παίρνει και μετά μαζεύεις. Μόλις σου δίνει παίρνει. Τώρα μου δίνει. Όταν σου δίνει παίρνει, όταν... Άστο τώρα, περίμενε. Όπα τώρα, περίμενε. Άστο πάρε τα κεφάλια, εδώ άστο. Τώρα παίρνει. Μπράβο ρε Διονύση, άρχοντα. Όπα. Έλα, ήβραμε το μέρος. Στον κορίχνε. Όχι γάμισου. Κάτσε να μπλέξει μωρέ. Εγώ δεν μπορώ να ρίξω Διονύση, περιμένω σένα. Αγάλι, αγάλι. Σιγά σιγά Διονύση. Όχι, ακόμα. Εγώ εσύ να πιάσα. Έλα πιο κοντά, βάλε πιο μπροστά και έλα βάλω εκεί ψάρι ρε πάνω. Περίμενε έχουμε ψάρι πάνω, άσο και το βγάζω εγώ πάνω. Εσύ, άσο, θα σου σπάσει. Προχώρα εσύ κανονικά. Μάζευε εσύ Διονύση. Εσύ δούλευε κανονικά το ψάρι σου. Ωραία, πούστε. Πάτε το κοντά σου. Έλα Διονύση. Εγώ πάω, ναι. Τι γίνεται εδώ τώρα. Τι ψάρι είναι. Όχι μην πεις θα πας εσύ πάνω. Ωραία, μεγάλο ψάρι είναι. Μπράβο ρε Διονύση. Δεν σήκωσε πάνω να μην κάνει κανένα πίσω γύρισμα και... Έχουμε εδώ το φίλο μας τον Διονύση που μάχεται. Κάτω από τη βάρκα να το πω. Να βγάλω τέτοιο. Περίμενα να βγάλω τέτοιο, περίμενε. Τι ρε. Διονύση, χαμογελάς, Δεν τον παίρνω βίντεο ρε. Να τα ανεβάσουμε. Έλα γάμισε. Να μην πιέσεις και εσύ πάνω του τώρα. Διονύση, χαμογέλα. Διονύση, χαμογέλα γιατί βγαίνεις στο ίντερνετ βγαίνεις. Έλα με φυλακή. Μιχάλη. Παίρνε Διονύση εσύ. Άστο, μη φοβάστε παιδιά. Τραβάτε εσείς τα μπόσικα. Μη στεναχωριάστε. Τράβασε Διονύση. Δούλευε στο ψάρι σου. Έχετε. Όταν κάνει κεφάλια άφηνε το. Έλα Διονύση, άρχοντα. Αυτό μάλλον τράβηξε κάτω και μας πήραμε. Ναι. Εγώ γι' αυτό μαζέψα κατευθείαν, γιατί το περίμενα. Λέω ένα κεφάλι θα κάνει. Μπράβο Διονύση. Το γάτζο. Έχω. Μαγιάτικο είναι. Γρήγορα. Σιγά όταν έρθει κοντά μην το ζωρείς. Περίμενε. Περίμενε, τι πει από κάτω, μην το ζωρείς. Από εδώ έρχεται. Μπροστά του βγαίνει. Πάρε. Σήκωσε το με το γάτζο να το τραβήξουμε. Πάμε. Φέρτε πιο κοντά, φέρτε. Σιγά. Φέρτε πιο κοντά, φέρτε πιο... Έλα ρε μαλάκα. Πιάσου, σήκωσε το. Περίμενα να βγάλω το χέρι μου, περίμενε. Κάτσε ρε μαλάκα, βγάλω το χέρι μου να σε τραβήξω. Σήκωσε το Διονύση. Για τον Ζουρούδη στη Γερμανία. Έλα κοντά. Έλα σήκωντα, εσύ είσαι αναμένος. Μπράβο. Καλό. Μπράβο Διονύση. Μπράβο ρε. Τελειώς. Πάμε για άλλο.